Έλα ρε. Ρε Πουτζού. Μαλάκα το Πουτζού. Όχι ρε. Εγώ μιλάω. Πάμε. 1, 3, 2, 1, πάμε. Τελικώς θα μην τα μπάτλους. Έχουμε τέρβι. Έλα. Έλα. Τι κάνει αυτό? Όχι, τελειώνει να φωνάξει. Παίρνει προβάδισμα από Μπουζουκάκης. Πάσε ρε φύγα μου την κύφτωση. Τελειώσει, πετάει το μπουκάλι πάνω. Νάτος! Ο νικητής παίρνει το χρηματικό έπαλμα των 500 ευρώ χορηγός θετικής ενέργειας. Τρέχει το αλένα τώρα. Ο ηθημένος τι είχε να μας πείτε.